Οι ελλείψεις που παρατηρούνται τα τελευταία χρόνια στους υδάτινους πόρους, αλλά και οι αλλαγές που φαίνεται να εμφανίζονται στο κλίμα, έχουν κάνει επιτακτική την χρησιμοποίηση όλων των διαθέσιμων υδάτινων πόρων. Παράλληλα, στοχεύεται η ελαχιστοποίηση του κόστους και της σπατάλης του. Εν τούτης, η διαχείριση και τα συστήματα ελέγχου υδάτινων πόρων υπολείπονται σημαντικά της προόδου που έχει συντελεστεί τελευταία σε συστήματα ελέγχου και μεταφοράς πληροφοριών. Η προστασία λοιπόν των υδάτινων πόρων ήταν το θέμα της χθεσινής εκπομπής Blog TV. Προσκεκλημένοι καταρχήν ήταν η απεσταλμένη του δικτύου Μεσόγειος SOS, η οποία περιοδεύει στα σχολεία και πραγματοποιεί προγράμματα ενημέρωσης στους μικρούς μαθητές, καθώς η ευαισθητοποίηση των πολιτών πρέπει να ξεκινά από πολύ μικρή ηλικία. Και νομίζω ότι αυτό που γίνεται, αυτοί που κάνουν τελικά δουλειά δεν είναι οι κυβερνήσεις, αλλά είναι οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, όπως είναι ανάλογη και η Μεσόγειος SOS. Ναι, είναι μια μη κυβερνητική Θα μας εξηγήσεις λίγο περί τίνος πρόκειται, ποια είναι η οργάνωση, πότε ιδρύθηκε, ποια είναι η δράση της και κυρίως ποια είναι η δράση της στην περιφέρεια. Γιατί νομίζω ότι από εκεί πρέπει να ξεκινάει κανείς και όχι να παραμένει στα αστικά κέντρα, τα οποία εν πάση περιπτώσει δεν αφορούν όλο τον κόσμο, δεν είναι? Σίγουρα αφορά η δράση του καταρχήν το δίκτυο Μεσόγειος SOS ιδρύθηκε πριν από 20 περίπου χρόνια. Μάλλον έχει τα γενέθλιά του αυτή τη χρονιά, πριν από 20 χρόνια ακριβώς. Ξεκίνησε από μια ομάδα ανθρώπων που δουλεύαν εντελώς εθελοντικά, ευαισθητοποιήθηκαν σε θέματα περιβάλλοντος και ξεκίνησαν να κάνουν μια προσπάθεια για να βελτιωθεί η κατάσταση αυτή. Αυτή τη στιγμή δραστηριοποιείται κυρίως στους τομείς της εξοικονόμησης ενέργειας και της κλιματικής αλλαγής. Το θέμα της εξοικονόμησης του νερού, για το οποίο συζητήσαμε και σήμερα με τους μαθητές της ΚΟ, και το θέμα των ακτών και της παράκτειας διαχείρισης, αλλά και τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη βιοποικιλότητα, η οποία βέβαια σχετίζεται και με όλα τα παραπάνω. Δηλαδή, η βιοποικιλότητα επηρεάζεται από όλα τα ζητήματα, και από την κακή διαχείριση των ακτών και των θαλασσών, και από την κλιματική αλλαγή, και από τη διαχείριση του νερού. Είναι θέματα όλα που ως ένα βαθμό αλληλεπικαλύπτονται. Ουσιαστικά η βασική μέριμνα του και ο βασικός στόχος του Μεσόγειος είναι να ενεργοποιηθούν οι πολίτες ουσιαστικά, να